χάρηκα για τη συγκέντρωση. Αυτό να γίνεται συνέχεια, να μαζεύομαστε όλοι οι συγγενείς, από τους Αμιναίοι και εμείς, και να κάνουμε, να περνάμε καλά και να συνεχίσει αυτό το πράγμα, αυτή η συγκέντρωση. Αυτά. Και το χρόνο πρέπει να είσαι μαζί μας. Οικογένεια. Έλα. Χαρήκαμε πολύ που ήρθατε. Ελπίζω να περάσετε καλά. Είναι το νέο μέλος της οικογένειας. Γεια σας. Εγώ έχω μαζί, να περάσετε καλά και να ξανασυναντηθείτε έτσι. Όλους τώρα να... Χριστό! Χριστό! Δημήτρης. Δημήτρης Κωνσταντινίδη. Παναγιώτα. Το γένος αυτό. Σιμέλα. Σιμέλα είναι Σούλα. Μαρία. Είμαι ο Θεόδωρος Ολουτσανίδης, εδώ είναι ο πατέρας μου Νικόλαος, η μάνα μου Μαρία, ο γιος μου Κωνσταντίνος, ο γιος μου από την Κωνσταντίνος. Ο παπάς είναι ο πιο μεγάλος λάπτος Αλουτσανιδέος, δεν ξέρω αν είναι έτσι. Δεν ξέρω αν έχουμε πιο μεγάλο εδώ. Καλή, οπότε δεν είναι, έχουμε πηγαίνει σήμερα το 34. εδώ είναι ο αρχηγός. Εδώ είναι ο αρχηγός. Λόγοι πλάκα να με... Μπράβο, η αδερφούλα σου είναι. Μάλιστα μετά πήγαμε από τη Λαμία, πήγαμε από το Το τρίποδα γιατί δεν το βγάζει αυτό το χωρίς έτσι. Το τρίποδα γιατί δεν το βγάζει αυτό το χωρίς. Δύο ώρες ο Γιώργος Αλιτζανίδης παντρεύτηκε την Άννα την Φωστηροπούλου. Δεν αφήνεις το Χρήστο να τα λέει. Μετά. Πρέπει να τα λέει Νάκα. Η μαμά μου έλεγε Ανάκα. Ναι, από εκεί ξεκινά. Καλά λέει. Τους ξέρεις και ποιοι είναι. Όλους τους ξέρω. Αυτά είναι προσωπικά δεδομένα. Στην Βέρεια, σε Πόρνο, σε Πλατήριο. Πάντα τέτοια ξέρω. Πες τι ό,τι θες να μπεις. Πες. Πόρνο, Αλεξανδρίου, Μαθόδωρος, η γυναίκα μου η Μαρία και ο
Είσαι ο μεγαλύτερος σήμερα από το Σόιου. Έχουμε και τη διάολο. Με την αδερφή